Είμαι ο Μπαλής Αργύριος. Είμαι προπονητής του Αθλητικού Συλλόγου Τάεκβοντο Ποσειδώνας Άνω Τούμπας. Με τον κύριο Λεωνίδα Ντόβα συνεργαζόμαστε τα τελευταία 5 χρόνια για τους αθλητές του Συλλόγου, όπου μας έχει προσφέρει μια μεγαλύτερη ασφάλεια τόσο στις προπονήσεις όσο και στις μετακινήσεις των αθλητών μας, και αυτό μας δίνει περισσότερη ενέργεια σε οτιδήποτε κάνουμε. Όποτε χρειάστηκε, ήταν πάντα δίπλα σε οποιοδήποτε αθλητή μας. Τον κύριο Ντόβα το χρειάστηκα τα τελευταία χρόνια 4 φορές. Τη μία ήταν δυστυχώς για μετακίνηση από το νησί της Σκόπελο για το γιο μου 7 μηνών, με αναπνευστικά προβλήματα, με λιμενικό που μερίμνησε ο ίδιος να μας πάρουν και να μας πάνε στο Βόλο. 2 επεμβάσεις για διάφραγμα προσωπικά εμένα και της γυναίκας μου, μία επέμβαση τον άλλο μου το γιο για τα κρεατάκια, και σε όλες τις στιγμές που το χρειαστήκαμε ήταν εκεί. Αυτό που με ενθουσίασε με τον κύριο Ντόβα ήταν ότι περίμενε μέχρι να βγει ακόμα και ο γιος μου από το χειρουργείο. Αυτό με συγκίνησε. Κύριος Ντόβας, που για μένα δεν είναι ο κύριος Ντόβας, για μένα είναι ο φίλος, ο συνεργάτης, ο Λεωνίδας.